Καλοκαίρι, τέλος. Έτσι όπως τακτοποιούσα τα πράγματα, αλλά και τα έγραφα στο μαγαζί όπως μου ζήτησε ο υπεύθυνος, παρατήρησα ότι είχε αρκετή ώρα να μπει πελάτης. Μυστήριο σκέφτηκα. Και βρήκα επιτέλους την τέλεια ευκαιρία να δοκιμάσω αυτό που έχω βάλει στο μάτι καιρό. Τον καταστροφέα εγγράφων. Τον έβγαλα από την κούτα του, το σύνδεσα αμέσως με πολύ προσοχή, πήρα ένα από τα άχρηστα έγγραφα που έχουμε στο κατάστημα για πρόχειρο και το έβαλα στο μηχάνημα. Είναι υπέροχο ο ηχός. Το ότι μπορείς να καταστρέψεις για πάντα μυστικά ντοκουμέντα, παλιά τιμολόγια ή να φτιάξεις τις δικές σου σερπαντινές. Για μισό. Αυτό δεν φάνηκε σαν άχρηστο έγγραφο. Α, Θεούλη μου, κατέστρεψα τιμολόγιο της επιχείρησης. Ψυχραιμία, ψυχραιμία. Θα το φτιάξουμε, χρειάζομαι σελοτέιπ και λίγο χρόνο. Τα κατάφερα! Περίπου 100% αληθινό τιμολόγιο. Κάτι δεν μου μοιάζει σωστό. Σημείωση από τη Μαρία. Τα σημαντικά έγγραφα τα βάζουμε στο αρχείο, όχι δίπλα από τα άχρηστα. Ουφ, ευτυχώς η συνάδελφος πρόβλεψε τη χαζομάρα που πρόκειται να κάνω και με έσωσε. Τουλάχιστον τώρα ξέρω ότι ο καταστροφέας Νέντης είναι υπέροχος και θα πάρω κι εγώ έναν από telpo.gr.